Πόσα μπορεί να μάθει κάποιος μέσα από τα 17 χρόνια πίσω από τον πάγκο ενός φαρμακείου? Στο σημερινό επεισόδιο έχω μαζί μου την αδερφή μου, φαρμακοποιό από την Κύπρο, Μαρία Καλιτσιώνη, που έχει το φαρμακείο της στο Γέρι, στη Λευκοσία, στην Κύπρο, για να συζητήσουμε μαζί για όσα μας έχει διδάξει το φαρμακείο, για λάθη και μύθους που συναντούμε καθημερινά, ακούμε καθημερινά από τους πελάτες μας και τις δυσκολίες του επαγγέλματός μας. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Η χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα εδώ είναι μεγάλη και θα μοιραστούμε μαζί εμπειρίες και γνώσεις που αποκτήσαμε όλα αυτά τα χρόνια στον χώρο του φαρμακείου. Εγώ θα ξεκινήσω βέβαια από την αρχή, το πώς βρεθήκαμε στη φαρμακευτική και οι δύο. Ήταν όνειρο ή προέκυψε? Δεν προέκυψε τυχαία. Ήταν μια συνειδητή επιλογή. Πάντα ήθελα να ασχοληθώ με τον τομέα της υγείας και αυτό που με εγωίτευσε συγκεκριμένα στη φαρμακευτική ήταν το γεγονός ότι δεν πρόκειται για μια θεωρητική επιστήμη που βρίσκει μόνο προβλήματα, αλλά αναζητά τις λύσεις σε διάφορα προβλήματα υγείας και βελτιώνει την ποιότητα ζωής του ανθρώπου. Άρα βλέπουμε στην πράξη πώς οι γνώσεις μας μπορούν να βοηθήσουν κάποιον άνθρωπο στην καθημερινότητά του. Ναι, συμφωνώ και εμένα με συνέρπαζε πάντα ο χώρος της υγείας. Πρώτα για να βοηθήσω και τον ίδιο μου τον εαυτό, γιατί είχα ένα θέμα υγείας από μικρή, αλλά και να βοηθώ τους δικούς μου ανθρώπους και γενικά μου άρεσε που ήταν πώς να βοηθήσεις την ποιότητα ζωής και την υγεία, όχι μόνο να δώσεις λύση, αλλά και να προλάβεις κάποια περιστατικά. Οπότε και εσύ με επηρέασες, θεωρώ, γιατί είδα ότι είσαι ως μεγαλύτερη αδερφή, θα το πω. Πήγες πρώτη, είδα πόσο πολλές πληροφορίες και πόσες πολλές γνώσεις είχες πάνω στο θέμα της υγείας και αυτό σίγουρα με επηρέασε. Αν δεν ήσουν φαρμακοποιός, τι θα ήσουν, πιστεύεις? Θα ήμουν πάλι κάτι σχετικό στον τομέα της υγείας, ίσως γιατρός θα έλεγα, που είναι κάτι παραπλήσιον, ή στον χώρο της εκπαίδευσης. Εσύ, τι θα ήσουν? Εγώ ήδη είχα τότε περάσει στην Κύπρο και καθηγήτρια χημείας, αλλά νομίζω απλά επειδή μου άρεσε η χημεία και ήταν το πιο κοντινό τότε για υγεία στην Κύπρο. Δεν υπήρχαν τότε τα πανεπιστήμια φαρμακευτικής, ούτε ιατρικής. Νομίζω δεν θα έκανα κάτι στον χώρο της υγείας. Είμαι πιο πολύ ήμουν από μικρή με το χορό και τη μουσική. Νομίζω θα επέλεγα κάτι τέτοιο, αν δεν κατέληγα στη φαρμακευτική. Ποιο είναι το πιο δύσκολο κομμάτι της δουλειάς μας? Θα έλεγα ότι ο κόσμος γνωρίζει το έναν κομμάτι στο επάγγελμα μας, αυτόν της εξυπηρέτησης του ασθενή πελάτη. Το φαρμακείο είναι μια επιχείρηση, άρα έχουμε να διαχειριστούμε το στόκ που έχει το φαρμακείο, να κάνουμε τις διάφορες πληρωμές, τις παραγγελίες, να κατευθύνουμε την ομάδα μας, να εκπαιδεύσουμε την ομάδα μας, να ενημερωθούμε και αν προσθέσουμε και την παράμετρο γυναίκα εργαζόμενη μητέρα, τότε γίνεται ο συνδυασμός του επαγγέλματος και της οικογένειας γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Έχουμε πολλούς ρόλους σαν γυναίκες. Εγώ θα προσθέσω στην Ελλάδα, που δεν το έχετε νομίζω τόσο στην Κύπρο, έχουμε πολλές ελλείψεις φαρμάκων που χάνουμε από το χρόνο μας για να ψάξουμε να βρούμε τις ελλείψεις και να εξυπηρετήσουμε όσο πιο καλά μπορούμε, γιατί δεν υπάρχουν φάρμακα να βρούμε αντίστοιχα, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Και επίσης για την Ελλάδα βλέπω ότι διαφορά που δεν υπάρχει υποστήριξη στην γυναίκα ελεύθερη επαγγελματία, δηλαδή σε εγκυμοσύνη, λοχεία, δεν υπάρχει καθόλου υποστήριξη. Θα πρέπει, δηλαδή, είναι σαν να μας λέει το κράτος ή δεν θα μείνεις έγκυος
αν έχεις επιχείρηση, ή πρέπει να βάλεις μια υπάλληλο, γιατί δεν έχουμε καθόλου, που αντίστοιχα στην Κύπρο υπάρχει, και άδεια μητρότητας, εμάς εδώ καθόλου, σαν ελεύθεροι επαγγελματίες το λέω, άλλος σαν υπάλληλος, και επίσης εκτός από εμάς τον ελεύθερο επαγγελματία, όταν είσαι σε αναπαραγωγική ηλικία δεν μπορείς να πάρεις και υπάλληλο γυναίκα που είναι στην ίδια φάση, γιατί μετά θα πρέπει να κλείσει το φαρμακείο, δεν υπάρχει καμία υποστήριξη. Τι θα έλεγες σε ένα παιδί που θέλει να σπουδάσει φαρμακευτική? Να το κάνει μόνο αν αγαπά την επιστήμη της φαρμακευτικής. Δεν υπάρχει εύκολο κέρδος στον χώρο του φαρμακείου. Αντίθετα, για να αποκτήσεις τη δική σου πελατεία πρέπει να χτίσεις καθημερινά μια εμπιστοσύνη με τον πελάτη για να κάνεις πιστούς πελάτες. Παρ' όλα αυτά, η φαρμακευτική είναι μια επιστήμη που μπορεί να επιλέξεις να ακολουθήσεις την έρευνα ή άλλους τομείς, ενώ δίνει αυτήν τη δυνατότητα. Αλλά όσα παιδιά θέλουν να ακολουθήσουν καθαρά το χώρο του φαρμακείου, πρέπει να έχουν στο νου τους ότι το πιο βασικό είναι η επικοινωνία με τον πελάτη. Άρα δεν μπορείς να πας μια μέρα δουλειά και να πεις σήμερα δεν θέλω να μιλήσω σε κανένα. Δεν γίνεται. Εσύ, τι έχεις να πεις? Συμφωνώ. Πρέπει να αγαπάς εκτός από την επιστήμη αλλά και τον άνθρωπο και την επικοινωνία, να εξελίσσεσαι, γιατί οι σχέσεις θεωρώ ότι σε εξελίσσουν, οι σχέσεις με τους ανθρώπους, και όπως επίσης απαιτεί διαβίου εκπαίδευση και ενημέρωση από εμάς. Πρέπει να αφιερώσουμε έξτρα χρόνο για να είμαστε συνεχώς πάντα έτοιμοι για τον πελάτη. Τι φάρμακα έχει ένας φαρμακοποιός σπίτι του? Στο σπίτι, λόγω και των παιδιών, υπάρχουν αντιπυρετικά παυσίπονα για παιδιά αλλά και για ενήλικες, ένα θερμόμετρο, αντισταμινικά, κρέμες πάλι αντισταμινικές ή για τσιμπήματα γενικά, για εγκάβματα, για κτυπήματα, αντισηπτικό, γενικά γάζες επίδεσμων, αυτά για πρώτο βοηθειών, αντιμετικά, αυτά που συνήθως είναι απρόπτα, που μπορεί να τύχουν έκτακτα, ναι. Κάποια συμπληρώματα έχεις? Συμπληρώματα το χειμώνα σίγουρα θα παίρνουμε, ενώ δίνω και στα παιδιά, αλλά και εγώ χρησιμοποιώ κάποιον έτσι για την άμυνα, πρόληψη για την άμυνα του οργανισμού. Αυτά. Το πιο σημαντικό μάθημα που σου έδωσε το φαρμακείο, τι θα έλεγες? Το φαρμακείο σίγουρα με έχει κάνει καλύτερον άνθρωπο, γιατί με έμαθε να ακούω και να σέβομαι τις ανησυχίες και τα προβλήματα των ανθρώπων, και να έχω στο νου μου ότι ο καθένας δίνει τις δικές του μάχες και να σέβομαι πιο πολύ τους ανθρώπους παρά να τους κρίνω. Ναι, συμφωνώ, και εγώ θα προσθέσω ότι το πιο σημαντικό είναι που μας βοηθάει να εξελίξουμε δεξιότητες που δεν ξέραμε ότι τις είχαμε κιόλας, για να αντιμετωπίσουμε και πιο δύσκολα περιστατικά και πώς να διαχειριστούμε δύσκολους πελάτες και απαιτητικούς. Και το πιο σημαντικό μάθημα είναι ότι μας έχει μάθει να μένουμε ψυχρεμοί σε ό,τι ακούσουμε, γιατί εκεί πρέπει να είμαστε για να εξυπηρετήσουμε, να αφήσουμε στην άκρη τους δικούς μας προβληματισμούς και να ακούσουμε πραγματικά αυτό που χρειάζεται και αυτό που θέλει ο πελάτης. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία, για τις σκέψεις που μοιραστήκαμε, και έρχονται και άλλα. Και εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία.